Ωραία. Για έλα εδώ εσύ. Είμαστε έτοιμες. Ναι. Το σημερινό μας θέμα, για αυτές που δεν έχουν διαβάσει καλά και δεν παρακολουθούν γλώσσα και θα φάνε απουσία, είναι άγχος, παύλα, στρες, διαχείριση και ερωτηματικό. Πόσοι έχουν άγχος ή στρες? Θέλω από το 1 στο 10 να μου μπορέσετε να μου το μετρήσετε κάπως. 12, εσύ. 8. Ένα 7 θα έμενε. 7. Γράφω ένα 9. Εγώ θα πω ένα 5. Αλλά τι θέλω να πω, το ότι θεωρώ πως το άγχος είναι διαφορετικό από το στρες. Άρα αγχωνόμαστε για θέματα ύπαρξης, όπως είναι Φρίντα, γιατί εσύ το είπες. Και το survival, ας πούμε, το να βιώσω, να μπορώ να βγάλω τα λεφτά που χρειάζομαι, να πάω στη δουλειά. Πολλές φορές άνθρωποι αγχώνονται από το loneliness όταν μένουν μόνοι τους. Ωραία, καθημερινά, όπως είναι η σχολή, ενώ η ώρα, ας πούμε, το timing, δουλειά, εργασιακά. Λεφτά δεν λένε τα κορίτσια. Τι λένε? Λεφτά. Αλλά αυτό δεν είναι με το survival μαζί. Βάλαμε τη μοναξιά, οπότε θα το διαχωρίσω. Οκ, θα το βάλω ως ξεχωριστό τα χρήματα. Γιατί δεν είναι κακό να τα πούμε, ας πούμε. Στην Ελλάδα ζούμε. Ερωτικά, πανελλήνιες εξετάσεις, εργασιακά μέλλον, κόμμα, εξετάσεις, κόμμα, αγώνες. Ωραία, νομίζω ότι το πιάσαμε όλα. Κάτι άλλο να προσθέσουμε? Κάτι άλλο εσείς? Μπορεί κάποιοι άνθρωποι που σου δίνουν στρες, μπορεί να είναι κάποιος στο κύκλο σου. Ναι, πολύ σημαντικό. Κύκλος. Μπορεί το οικογενειακό περιβάλλον. Κύκλος γενικότερα. Φίλοι. Να, προβλήματα μέσα στην οικογένεια. Οικογένεια. Εγώ έχω άγχος για την πρόοδο μου σαν άνθρωπο. Ύπαρξης, έτσι. Εξέλιξη. Προσωπική εξέλιξη. Υγεία. Σωματική και πνευματική θα πω εγώ. Προφανώς όλες δεν αγχωνόμαστε για όλα. Το ίδιο. Ναι. Υπάρχει κάποιο άγχος, υποσυνείδητο σίγουρα σε όλα, αλλά συνειδητά βγαίνει πιο έντονο, ας πούμε, σε κάποιες, στο ερωτικό κομμάτι ή στο εργασιακό ή στο χρηματικό, γιατί μπορεί κάποια επίσης να μην έχει χρήματα, αλλά μην αγχωθεί γι' αυτό. Όσο μεγαλώνεις, τόσο πιο πολύ βρίσκεις το κομμάτι που σε αγχώνει πιο πολύ. Το θέμα όμως είναι το πώς εσύ διαχειρίζεσαι τον κάθε τομέα που σε αγχώνει πιο πολύ. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, εγώ προσωπικά ξέρω ότι αυτό το κομμάτι δεν με αγχώνει όσο αυτό. Είναι κάτι που το γνωρίζεις καλύτερα. Όσο καλύτερα γνωρίζεις κάτι, ναι, μεν το γνωρίζεις καλύτερα, αλλά αγχώνεσαι και περισσότερο γι' αυτό, γιατί περνάς περισσότερο χρόνο μαζί. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσω με αυτό, γιατί μπορεί εσύ να έχεις δουλέψει στο ερωτικό και να το δουλεύεις, αλλά μην σε αγχώνει, το θεωρείς, ας πούμε, ασήμαντο. Οπότε πιστεύω ότι το άγχος συνδέεται άμεσα με το τι θεωρείς εσύ σημαντικό. Ναι, αλλά αυτό που θεωρείς σημαντικό σε αυτό δεν αναλώνει την ενέργειά σου, την τελική και τον χρόνο σου. Ναι, και αυτό εν τέλει σε αγχώνει. Οπότε θα βάλω εδώ. Για να σε αγχώσει δηλαδή κάτι, πρέπει να έχει επενδύσει πάνω σε αυτό. Αυτό εννοώ. Ναι, οπότε για να έχεις επενδύσει το θα θεωρείς άξιο. Ναι. Άγχος ίσον αξία. Για να μην μπερδευτούμε, αγχωνόμαστε για τα πράγματα που θεωρούμε σημαντικά. Οπότε, εγώ προσωπικά δεν δικαιολογώ το άγχος εδώ. Αν με ρωτάτε. Συμφωνούμε έτσι κάθαρα. Αν μπορούσαμε να σβήσουμε ή να τα βαθμολογήσουμε σε κλίμακα το τι θεωρούμε εμείς σημαντικό στη ζωή μας όσον αφορά αυτά, ποιο θα βάζουμε το τελευταίο, ας πούμε? Άρα το λιγότερο σημαντικό. Ναι, κάνουμε μια πυραμίδα. Την καθημερινότητα. Ναι. Ωραία. Κάνουμε μια πυραμίδα, ας πούμε. Και τι θα βάζουμε εδώ κάτω? Καθημερινά. Λοιπόν, ναι, κάπως πρέπει να καταλήξουμε όλοι μαζί σε ένα. Τα ερωτικά μετά. Εδώ πέρα τα ερωτικά βάζω. Ναι, και μετά τον κύκλο. Ερωτικά, εδώ, τον κύκλο. Ναι. Εδώ. Η ύπαρξη νομίζω. Όχι, για μένα είναι το survival, τα χρήματα. Άκουσα δύο. Εδώ. Εργασιακά. Άρα το πρώτο είναι η ύπαρξη.
Οκ, για να το δούμε. Οπότε έχουμε στον πάτο τα καθημερινά, μετά τα ερωτικά, μετά είναι ο κύκλος, φίλη, οικογένεια, χρήματα, λίγο πιο πάνω, εργασιακά, μέλλον, εξετάσεις, αγώνες και τα σχετικά. Και στην κορυφή της αξίας της ζωής μας είναι η ύπαρξη. Λοιπόν, πολλές φορές θα πω εγώ το ότι κάπως το χάνουμε και αγχωνόμαστε για πράγματα παραπάνω σε αυτά, παρά σε αυτά. Οπότε όταν δίνουμε εμείς περισσότερη προσοχή στα ερωτικά, μειώνουμε την αξία της ύπαρξής μας ή του μέλλον μας. Έτσι δεν είναι? Που αυτό ουσιαστικά νομίζω ότι μετά σε κατεβάζει όλη την πυραμίδα. Ναι. Εγώ αυτό που θα έλεγα είναι ότι γενικά ο λόγος για τον οποίο πιστεύω ότι ο κόσμος ασχολείται και αγχώνεται πολύ με τα πιο καθημερινά και τα πιο μικρά θέματα είναι επειδή το να δώσεις όντως την προσοχή που χρειάζεται τα πιο μεγάλα θέματα θέλει να το συνειδητοποιήσεις πρώτα, θέλει να γίνει κάποια δουλειά πρώτα μέσα σου για να έχεις πάρει την απόφαση ότι θέλω να μπω στο τρυπάκι να κάτσω να λύσω κάτι πολύ σημαντικό, κάτι πολύ δύσκολο. Οπότε, επειδή ο κόσμος καμιά φορά αποφεύγει τη δύσκολη διαδικασία του να λύσει κάτι πιο σοβαρό, επιλέγει υποσυνείδητα, ας πούμε, να αγχωθεί για κάτι πιο ασήμαντο για να πάει η προσοχή του κάπου, κατάλαβες. Πολύ σημαντικό. Οπότε, εγώ θα πω σε αυτά τα σημεία που είπε η Φρίντα, άγχος ίσον αδράνεια. Έτσι δεν είναι? Στασιμότητα ίσως. Υπάρχει και το παραγωγικό άγχος, βέβαια. Καλά. Θα το πω στρες. Στασιμότητα. Άλλο. Ποιες είναι οι συνέπειες το να αγχωθείς για τις εξετάσεις σου και ουσιαστικά να μην κάνεις τίποτα? Θα πας στην εκλογική Να μην τα πας καλά. Αποτυχία. Ότι δεν αξιοποιείς τις δυνάμεις σου. Χάνεις το confidence που μπορεί να έχεις. Και αυτό θα πω ότι είναι ένας φαύλος κύκλος. Δηλαδή η αδράνεια, το άγχος αρχικά, φέρνει αδράνεια. Η αδράνεια φέρνει στασιμότητα, η στασιμότητα φέρνει αποτυχία και εν τέλει καταλήγεις να μην αξιοποιήσεις καμία από τις δυνάμεις σου. Και πολλά άλλα. Πιστεύω ότι τα σημαντικότερα είναι αυτά. Οπότε, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να νικήσουμε το άγχος αρχικά και μετά όλα αυτά? Δηλαδή, ποια είναι τα αντίθετα αυτών των λέξεων? Πράξη. Αντίθετα. Πράξεις. Ναι. Κινητοποίηση. Ηρεμία όσο μπορούμε. Κίνητρα. Κινητοποίηση. Ναι. Ηρεμία. Εγώ θα έλεγα να επιλέξεις να κάνεις δραστηριότητες οι οποίες ξέρεις ότι σου προσφέρουν ένα αίσθημα ικανοποίησης. Ικανοποίηση. Ναι, αυτό μπορούσε. Ναι. Το Κίνηση. εννοώ με την ηρεμία. Οτιδήποτε. Το γράψω εγώ ως κίνηση. Μεθοδικότητα για να μπορείς να ψύχρεμα να διαχειριστείς καταστάσεις. Μεθοδικότητα, στρατηγική. Ναι. Ωραία. Α, λέει εδώ, πιστεύω ότι ο χορός βοηθάει αρκετά. Ναι, στην girl. κίνηση. Ναι. Ωραία, είναι τόσο εύκολες αυτές οι λέξεις, έτσι, στο να τις λες. Να λες κίνητρο, να λες ηρεμία, να λες κίνηση, να λες μεθοδικότητα, αλλά πώς τις καταφέρνουμε? Πάλι αναγκαστικά θα σκύψω. Θα σκύψεις όμορφα. Δεν θέλω, τι να κάνουμε, με αναγκάζετε. Ωραία, τι λοιπόν μπορώ να κάνω εγώ για να κινηθώ, για να σηκωθώ από τον καναπέ μου, από την καρέκλα μου, στην καρέκλα που να είμαι, να μου φύγουν εμένα όλα αυτά, να πάω σε αυτά? Πιστεύω εγώ ότι υπάρχουν κάποια κόλπα πολύ μικρά που αν τα ενσωματώσουμε στην καθημερινότητά μας, πολύ συχνά, αυτό που είπες είναι η συχνότητα, δηλαδή δεν μετράει να το κάνω μία φορά. Αν τα κάνουμε συνέχεια, όχι και κάθε μέρα, αλλά όσο περισσότερες φορές μπορούμε, τότε θα φεύγουμε από αυτά και θα πηγαίνουμε σε αυτά. Ένα tip για να αρχίσω εγώ και μετά όσο σκέφτεστε θα βρείτε και εσείς δικά σας tip που έχετε χρησιμοποιήσει, είναι η απομόνωση καταστάσεων. Τι εννοώ? Άμα εγώ αγχώνομαι για τις εξετάσεις μου ή για τον αγώνα μου, ακόμα και για το μέλλον μου, για όλα, για το σχολείο και τα πάντα, θεωρώ πως όταν θα μου εκφέρω αυτό το άγχος πρέπει να απομονώσω το γεγονός που με αγχώνει και να κοιτάξω τη γενικότερη εικόνα. Δηλαδή, αγχώνομαι για τις εξετάσεις μου, θα απομονώσω ακριβώς το μάθημα ή ακριβώς το γεγονός που με αγχώνει ότι εγώ δεν έχω διαβάσει, δεν είμαι καλά προετοιμασμένη, για να σκεφτώ το γενικότερο, ότι τα πήγα καλά στα άλλα μαθήματα ή ότι παρακολουθούσα κάποια μαθήματα τη διάρκεια του εξαμήνου παρόλο που δεν διάβασα εγώ χθες.
Δηλαδή, άμα απομονώνουμε τα γεγονότα και ταυτόχρονα κάνουμε focus στα θετικά, εκείνη τη στιγμή σου φεύγει κάθε άγχος. Γιατί το μυαλό σου επικεντρώνεται στο θετικό και φεύγει από το άγχος που είναι αρνητικό. Συμφωνείτε? Ναι. Πόσους το έχουν κάνει? Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς απομονώνεις τις καταστάσεις. Πες μου μια κατάσταση που αγχώνεσαι. Πες τώρα ότι έχεις αγχώνεται για το πώς θα βγάλει το μήνα οικονομικά. Αυτό είναι πολύ γενικό. Να απαντήσω. Ναι. Είμαστε πώς κατάλαβα. Στην ουσία, είναι να μην επικεντρωθεί σε όλα αυτά που δεν μπορεί να κάνει για να βγάλει λεφτά, αλλά να επικεντρωθεί σε όλα αυτά που μπορεί να κάνει για να βγάλει λεφτά. Α, ναι, σε αυτό συμφωνώ full. Δηλαδή ουσιαστικά να βρεις μια λύση για το συγκεκριμένο Εγώ Όχι, που το λέω σύγχρεμα. αυτό είναι το ότι να κάνεις focus σε κάτι που μπορείς να ελέγξεις και όχι σε κάτι που δεν μπορείς να ελέγξεις. Γιατί πολλές φορές το άγχος πρόκειται για πράγματα τα οποία εμείς δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Άμα είναι αγχώνεσαι για κάτι που δεν μπορείς να αλλάξεις και δεν μπορείς να μεταβάλεις κατά κανένα τρόπο, δεν έχει νόημα. Ενώ αν είναι κάτι το οποίο μπορείς να αλλάξεις, απλά you take the action, το αλλάζεις και είναι κομπλέ. Ουσιαστικά αυτό εννοώ, το ότι να απομονώσεις το άγχος ότι εσύ αγχώνεσαι για τα χρήματα για να κάνεις focus, ας πούμε, σε πράγματα που μπορείς να βγάλεις χρήματα. Ακριβώς, ναι. Ή γιατί άλλο να πιάσουμε. Να αλλάξεις το focus σου. Ναι, να απομονώσεις ότι ο γκόμενος σου, ας πούμε, δεν σε θέλει, πότε θα σου απαντήσει και να επικεντρωθείς στους άλλους γκόμενους που σε θέλουν. Να απομονώσεις τον τοξικό σου φίλο ή ξάδερφο που σου μεταδίδει άγχος και τοξικότητα και να κάνεις focus σε ένα άλλο φίλο ή μαμά ή μπαμπά, το οποίο έχει ένα θετικό vibe. Στη μοναξιά, ας πούμε. Να απομονώσεις ότι εσύ κάθε βράδυ είσαι μόνος σου και να κάνεις focus Πώς θα περάσεις καλά. το πώς θα περάσεις καλά μόνος σου. Λοιπόν, απομόνωση των καταστάσεων, το καταλάβαμε όλο σε αυτή την τεχνική, το tip. Ναι, κύριε. Ωραία. Ένα δεύτερο που θα πω εγώ, μετά θα μου πείτε κι εσείς. Νοερή απεικόνηση. Τι καταλαβαίνετε με αυτόν τον όρο? Manifestation. Αλλά τι εννοώ με αυτό? Ενώ ξυπνάω και έχω μια πάρα πολύ αγχώδης μέρα. Αγχώνομαι για τα πάντα. Για το ότι ξυπνάω, έχω αργήσει στο μάθημα. Ο γκόμενος μου δεν μου απαντάει. Η μάνα μου ξυπνάει και έχει νεύρα και σε ποιον θα τα δώσει σε μένα. Δεν έχω δουλειά και είμαι και μόνη μου. Δηλαδή, είναι όλα λάθος. Δεν ξέρεις με τι να πρωτοαγχωθείς και τι να πρωτοσκεφτείς, οπότε υπάρχει ένα χάος, υπάρχει όλο αυτό εδώ που είναι ένα χ φυσικά, που να σκεφτείς τώρα εσύ να ηρεμήσεις και να κάνεις. Υπάρχει αυτό εδώ, αγχώνομαι για όλα. Που αν κάνουμε και κάνουμε focus, έχουμε λόγους να αγχωθούμε για όλα, έτσι. Οπότε, εγώ πιστεύω ότι η λύση σε μια τέτοια ημέρα, που όλες την έχουμε περάσει και όλες την έχουμε ζήσει και θα ζήσουμε, είναι κάθε βράδυ, πέρα από το να κοιμηθείς, προφανώς και θα κοιμηθείς το βράδυ, είναι 5 λεπτά πριν κοιμηθείς να σκεφτείς εσένα, αλλά να κάνεις την εικόνα το ότι εσύ αύριο δεν θα αργήσεις. Εσύ αύριο θα απαντήσεις στον κόμμα και θα το βρίσεις. Ότι θα την πεις τη μάνα σου, ότι θα βρεις τα λεφτά από δεν ξέρω από πού. Αν το σκεφτείς θα το βρεις, έτσι. Ότι θα βρεις τη δουλειά και ότι το βράδυ δεν θα είσαι μόνη σου. Αλλά αυτό το έγραψα νωρίτερα επί κάποιους και manifestation, όχι για το πολύ μέλλον, για την επόμενη μέρα. Δηλαδή για πράγματα εσένα που σε άγχωσαν Τρίτη, θα κοιμηθείς Τρίτη βράδυ και θέλω να σκεφτείς Τρίτη βράδυ για Τετάρτη πρωί ότι όλα αυτά θα κάνεις κάτι για να μην σε αγχώσουν τόσο. Συμφωνείς? Γιατί το λες τόσο? Είμαι πάρα πολύ proud που μιλάμε γι' αυτά. Οπότε το γράφω ως νοερή απεικόνηση και όχι manifestation, γιατί έχει καταλάβει τη διαφορά, έτσι. Κάνω focus στο παρόν. Προφανώς και με το να σκέφτεσαι και το μέλλον, δηλαδή την εικόνα που εσύ θέλεις να φτάσεις ή κάποιον στόχο, θα σε βοηθήσει στο να χαλαρώσεις. Αλλά όταν είμαστε σε μια κατάσταση χαόδη, συνήθως χάνουμε το στόχο μας και το που εμείς θέλουμε να φτάσουμε. Οπότε καλό είναι σε μια τέτοια χαόδη κατάσταση να κάνουμε ένα focus στο παρόν της επόμενης ημέρας. Και αυτό νομίζω ότι σιγά σιγά σου μειώνει το άγχος από κάποιον έστω τομή ή κύκλο της ζωής σου. Άλλο tip θέλετε να πείτε εσείς κάτι? Το πώς εγώ θα Breathing exercises ακόμα. Οκ, άλλο.
Εγώ συνήθως, επειδή καταλαβαίνω ότι αυτά που σκέφτομαι, ότι όλα πάνε στραβά εκείνη τη στιγμή και με πιάνει άγχος, καταλαβαίνω ότι είναι μια βλακεία το κεφάλι μου και ότι δεν ισχύει. Κάπως μέσα στη μέρα προσπαθώ λίγο να το αποφύγω, γιατί ξέρω ότι απλά σήμερα είναι που ο εγκέφαλός μου αποφάσισε να μου το κάνει αυτό δύσκολο. Κάπως μέσα στη μέρα προσπαθώ να βρω distractions και μετά το βράδυ που θα πέσω να κοιμηθώ θα σκεφτώ ότι αύριο πολύ απλά θα ξυπνήσω και δεν θα υπάρχουν αυτά. Γιατί εγώ συνήθως αγχώνομαι και για πράγματα τα οποία δεν έχουν ιδιαίτερη βάση. Μπορεί να με πιάσει ένα εσωτερικό άγχος για αυτό που λέμε για όλα μαζί και να βρίσκω αρνητικά σε κάθε κατηγορία. Να μην υπάρχουν. Και να μην είναι. Δηλαδή, μπορεί να αγχωθώ με κάτι στη δουλειά, το οποίο όμως ξέρω κατά βάθος ότι δεν είναι. Δεν είναι σημαντικό. Δεν είναι σημαντικό. Μπορώ πολύ εύκολα με καθαρό μυαλό, ας πούμε, να βρω τη λύση, αλλά κάπως εκείνη τη στιγμή τα συνδυάζω όλα μαζί και μου φαίνεται βουνό. Και συνήθως αυτό, ψάχνω distraction, να κάτσω με κάποιον φίλο μου, λίγο να περάσει η μέρα λίγο πιο ευχάριστα. Και το βράδυ απλά λέω στον εαυτό μου ότι το πρωί θα ξυπνήσω και θα κάνω restart, ναι. Οκ, αυτό είναι κάτι πολύ έξυπνο και πειθαρχία να πεις ότι ξέρεις, άραξε, δεν είναι σημαντικά, βγες για ένα καφέ. Ή ακόμα και να το αφήσεις να σε πάρει για μια μέρα και να πεις ότι είναι επόμενη Ότι είναι μια restart, μέρα, ας πούμε. Ναι, είναι μια μέρα, δεν πάει καλά, έτσι, οκ, έχουμε άλλες πόσες μπροστά μας. Οπότε θα το γράψω ρεαλισμός, έτσι. Συνήθως το βλέπω και λίγο έτσι πιο visualizing, ότι απλά ας πούμε όντως αυτή τη στιγμή πέφτω και με αφήνω να πέσω τελείως χαμηλά. Δηλαδή άμα νιώθω ήδη χάλια για τα πάντα. Ναι, φτάνεις ένα κουμπόδο που πάνω έχει να πας, δεν έχει να πας. Αυτό, δηλαδή πολλές φορές πέφτω για ύπνο και λέω ωραία, ακούμπησα σήμερα τον πάτο, τώρα από αύριο ανεβαίνουμε, κάπως έτσι. Οκ, αν δεν είναι αναγκαίο να φτάνουμε κι όλους στο μπαρ. Καλά, τώρα εγώ στο μυαλό μου το λέω Στη αυτό. ζωή μας δεν μπορείς να είσαι πάντα. Δεν Συμφωνώ, να περάσεις από όλα τα στάδια. Ναι, αλλά μην το κάνουμε και συνήθεια. Όχι, συνήθεια σίγουρα. Απλά Δηλαδή, ότι θα συμβεί δεν να σημαίνει φτάσουμε- ότι ναι, να φτάσουμε πάντα, αλλά πιστεύω όταν θα πέφτουμε, όταν θα είμαστε σε ένα middle ας πούμε, επίπεδο, εκεί να είναι ο πάτος για σένα. Μην χρειάζεται να πέσεις κι άλλο σίγουρα. για να ξυπνήσεις. Δηλαδή με το που πέσεις λίγο και να πεις έπεσα, παίρνεις το χρόνο σου και ξανανεβαίνεις. Δηλαδή μην σε πιάνει ένα είδος αυτοκαταστροφικότητας. Πολύ σημαντικό. Αυτοπεποίθηση, πόσο πιο κάτω να πέσω. Τώρα θα ήθελα να την δώσεις και τα δύο. Θα χαρούμε πολύ σήμερα. Αυτοπεποίθηση, δυναμισμός. Να πεις, όχι, εγώ δεν θα αγχωθώ, ας πούμε, για τον κόμενο, για τα χρήματα, για τη δουλειά. Θα βρω άλλη δουλειά και αυτό αντίστοιχα θα σε φέρει σε αυτά. Στις πράξεις, στα κίνητρα, στην κίνηση και μετά τελευταίο στη μεθοδικότητα στρατηγική, το τι πρέπει να κάνω εγώ για να λύσω μια κατάσταση η οποία με αγχώνει. Γιατί όσο μας αγχώνει μια κατάσταση, σε όλους τους τομείς δεν μπορεί το μυαλό σου να βρει λύση. Είναι χαμένο, δεν μπορεί να σκεφτεί μεθοδικά, στρατηγικά, ώστε να κάτσει κάτω να τα βάλει και να πει 1, 2, 3, 4 τι πρέπει να κάνω για να μου φύγει αυτό το άγχος επιτέλους και να προχωρήσω. Οπότε πρώτα χρειάζεσαι αυτά εδώ, για να πας εδώ. Και φυσικά να φύγει το άγχος. Να πω κάτι. Ναι. Εγώ, ας πούμε, πολλές φορές με πιάνει άγχος με το που ξυπνάω. Δεν ξέρω αν το έχει πάθει καμιά, αν το παθαίνει. Που κάπως σου φαίνονται όλα βουνό και δεν μπορείς να αγχώνεσαι γιατί νομίζω ότι δεν θα τα προλάβεις, ότι δεν γίνονται, ότι είναι too much. Αλλά αυτό καμιά φορά μου σημαίνει πολύ συχνά τα πρωινά. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω αν υπάρχει κάποιο tip για να μπορέσω να το μειώσω αυτό το πράγμα. Μπορώ να πω κάτι που Ναι, διάβασα. φυσικά. Νομίζω ότι γιατί και εγώ ξυπνάω και έχω τόσα να κάνω και δεν ξέρω πώς θα προλάβω να τα κάνω όλα αυτά και μου είναι δύσκολο να σηκωθώ από το κρεβάτι, είναι σαν να μένω παράλυτη εκείνη τη στιγμή. Είχα διαβάσει ότι ξεκινάς με ένα βήμα τη φορά με τα εύκολα πράγματα. Θα πεις, ας πούμε, θα σηκωθώ από το κρεβάτι και πρώτο πράγμα θα πλένω τα δόντια μου. Αυτό μετά... θα έλεγα κι εγώ. Ένα βήμα τη φορά, ας πούμε, να το δεις ότι μετά θα φάω το πρωινό μου, θα ντυθώ όμορφα για να νιώθω και όμορφα μες στη μέρα. Μετά πρέπει να μπω στο αμάξι, να πάω μέχρι το γραφείο, θα πιω ένα καφέ στον δρόμο. Δηλαδή σιγά σιγά μικρά βηματάκια και βλέποντας ότι μέσα στη λίστα, άπαξ και κάνεις τα πρώτα κανένα μες στη λίστα, ας πούμε, μετά σιγά σιγά όλα φαίνονται πιο εύκολα. Και να δεις κάτι να κοιτάς forward του. Θα είναι ένα ωραίο βραδινό, ότι θα σταματήσεις κάπου που σου αρέσει πάρα πολύ για καφέ και σήμερα δεν νιώθω καλά, θα πάω εκεί για καφέ στο ακριβό το μέρος. Κάτι μικρό να έχεις να περιμένεις.
Εγώ θα πω μουσική. Γιατί υπάρχει περίπτωση να μην μπορείς να σηκωθείς. Να μην μπορείς να πεις ότι «ΟΚ, θα κάνω τα δόντια μου τώρα». Βάλε μουσική. Εάν Να σε είναι ξεσηκώσει. κάτι που σε κάνει να νιώσεις καλύτερα. Εμένα αυτό που με βολεύει επίσης είναι ότι αν από την προηγούμενη μέρα που νιώθω αγχωμένη και είναι αυτό που λέμε ότι μια μέρα δεν πήγε καθόλου καλά, αυτό που κάνω είναι κάνω μια λίστα με τα task μου, αλλά πολύ αναλυτικά. Τύπου ξυπνάω τάδε ώρα, μετά μισή ώρα αργότερα θα βγάλω το σκύλο μου, θα γυρίσω, θα κάνω το skincare, ας πούμε, θα βάλω λίγη μουσική, θα χορέψω, θα κάνω. Δηλαδή, κάνω μια αναλυτική λίστα με το τι θέλω να κάνω και μετά νιώθω ωραία όταν είμαι productive και μπορώ να σβήνω πράγματα από αυτή τη λίστα. Δηλαδή, με κάνει να ηρεμώ και να νιώθω ότι κάνω πράγματα, οπότε we're good. Αυτό μικρά βήματα τη φορά και άμα τα κάνεις και μικρούς στόχους που μετά τους βίνεις κιόλας. Νιώθεις ένα satisfaction της Ναι, νιώθεις proud το ότι ακόμα και μπορεί να έχεις γράψει να πλύνω το δόντιο μου και μετά μόλις το σβήσεις αυτό, θα πεις ωραία, έκανα σήμερα ήδη κάποια από τα goals μου, ας πούμε, και εσύ είναι μικρά. Αυτό όμως το κάνω από βραδείς που δεν αγχώνομαι, για να το δω το πρωί που θα αγχωθώ και Ναι, να πω, θα το ηρεμήσεις, δω ναι. μόνο Ναι, βήμα-βήμα, ναι. δεν κοιτάω το Ναι, πιο κάτω. Λοιπόν, εγώ σε όλα αυτά θα γράψω σταμάτα το συνειδητό νου, που σημαίνει το ότι ο συνειδητός νους είναι τα συναισθήματα. Δηλαδή, όλες αυτές οι τεχνικές, η μουσική, τα task, το γράψιμο ή να κάνεις distract και να σκεφτείς κάτι άλλο, ουσιαστικά σταματάς το μυαλό σου από τα αγχώδη συναισθήματα. Γιατί όταν το άγχος τι είναι ένα συναίσθημα. Είναι όπως ο έρωτος, είναι ένα απλό Να συναίσθημα. το διάβασα. Είδα ότι το άγχος και το excitement είναι η ίδια ακριβώς χημική αντίδραση. Ο μόνος λόγος που το βιώνουμε διαφορετικά είναι επειδή οι σκέψεις μας είναι διαφορετικές. Οπότε σε ποιες σκέψεις εμείς κάθομαστε και δίνουμε σημασία έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για το πώς θα νιώθουμε. Δηλαδή πρέπει να διαλέγεις κάθε μέρα να μην ταυτίζεσαι με τις σκέψεις σου και με τα συναισθήματά σου. Να τα αφήνεις να περνάνε. Να τα κάνεις experience, αλλά να τα αφήνεις να φεύγουν. Αυτό είναι ωραίο tip, γιατί το έχω διαβάσει επειδή ήταν να κάνω public speaking σε κάτι και έλεγε ρε παιδί μου, όταν σε πιάνει και αυτό ο λούζι, ο κρύος υδρότας και λες πόσο άγχος έχω, να πεις ότι δεν είμαι αγχωμένη, είμαι απλά excited τόσο πολύ να το κάνω και είναι τόσο σημαντικό για μένα. Που γι' αυτό νιώθω έτσι. Και όντως, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή το σκεφτόμουν συνέχεια την απλά excitement και τούμπαρα λίγο τον εγκέφαλό μου. Προχώρησα κανονικά. Οπότε βρίσκεις tips που σου ταιριάζουν. Trick your brain γενικότερα. Ναι, και σταματάς εκείνη τη στιγμή το συναίσθημα του άγχους. Με το να κάνεις μια σκέψη το ότι αυτό είναι excitement και όχι άγχος, με το να ακούσεις μουσική, με το να γράψεις, με το να σηκωθείς να πλύνεις τα δόντια σου, ή με το να κάνεις κάτι τελείως άλλο. Βρες πράγματα που σταματάνε το συναίσθημα αυτό, σαν να παίζεις με το μυαλό σου. Αλλάζεις στην ουσία τη σκέψη σου για να μπορείς να βιώσεις αυτό το συναίσθημα χωρίς την αρνητική σκέψη. Αλλάζεις τη σκέψη σου αυτό. Ή όχι απαραίτητα να σταματήσει, απλά να μην ταυτίσει τον εαυτό σου με το συναίσθημα. Δηλαδή το συναίσθημα μπορεί να υπάρχει, αλλά να μην ταυτίσει τον εαυτό σου. Treat emotions like passengers who are just coming through. Ναι. Τύπου για αντίο. Ναι. Αυτό όμως είναι πιο εύκολο να το κάνεις στο τέλος της ημέρας, το να κάτσεις και να πεις, ξέρεις, εν τέλει αυτά όλα είναι σε ένα ποτάμι που περνάνε, ας πούμε, και δεν είμαι αυτά. Αλλά όταν είσαι on the action, όταν είσαι στη στιγμή που αγχώνεσαι, είναι πιο δύσκολο να πεις, κοίτα, ναι, εγώ δεν είμαι το άγχος, οπότε μην αγχώνεσαι. Γι' αυτό και παίρνεις όλα αυτά. Ναι, γιατί το μυαλό σου θα πει εκείνη τη στιγμή, όχι κούκλα μου, πρέπει να αγχωθείς γιατί γράφεις 5 λεπτά. Οπότε είναι τελείως, ξέρεις, όταν είσαι 5 λεπτά που σου περίπου στην αίθουσα, εσύ αυτόματα θα αγχώνεσαι. Οπότε εκείνη τη στιγμή πιστεύω, τα 5 λεπτά πριν μπεις στους αγώνες, στην αίθουσα, σε ένα speaking, είναι να κάνεις κάτι. Να μιλήσεις, να πάρεις ένα χαρτί, να γράψεις κάτι. Πράγματα τελείως διαφορετικά. Για να φύγεις τελείως από αυτό το όλο χάος του άγχος. Τώρα αυτά είναι πιο μικρά tips. Δεν είναι. Δεν έχει σημασία. Αυτά είναι η καθημερινά να μου. τα πούμε όμως. Γιατί, τώρα κάποια άλλη κοπέλα Επίσης όμως. τα goals να είναι ρεαλιστικά. Να μην βάλεις δηλαδή μια λίστα και βάλεις 300 task για τη μέρα έτσι επειδή εσένα σου ήρθε να γράφεις και μετά να μην έχεις χρόνο να τα κάνεις και να νιώθεις και Και μετά να ξέρω εγώ. αγχωθείς. Realistic tasks. Ναι. Αυτά μπορεί να είναι διαφορετικά για το κάθε άτομο. Εσύ μπορεί να έχει ένα capacity να κάνει πάρα πολλά πράγματα μέσα στη μέρα σου. Εγώ το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να σηκωθώ, να βγάλω το σκύλο μου και να με γυρέψω και να φάω, α πούμε. Αλλά Ναι, ο καθένας είναι διαφορά, αλλά μην πιέζεις. Ναι, να μην πιέζεις αυτό, αυτό. ας πούμε. Ναι, γενικότερα θέλω να λέμε πράγματα στα sessions τα οποία δεν τα βρίσκουμε καθημερινά, γιατί αυτή είναι η ουσία. Αν είναι να λέμε πράγματα που έχουν γραφτεί στο βιβλίο ή που υπάρχουν στο Google, δεν υπάρχει λόγος.
Θέλουμε να δούμε πράγματα και τύπου προσωπικά μας, από εμάς, τα οποία δεν τα βρίσκει κάποια κοπέλα που αγχώνεται κάπου αλλού. Αυτό είναι βασικά το σημαντικό, γι' αυτό και μαζευόμαστε εδώ. Έχουμε να πούμε κάτι άλλο σε αυτά. Self-care. Ναι, ναι, cool. Εγώ όταν αγχώνομαι πάρα πολλές φορές κάνω μασκούλες και τέτοια και νιώθω πιο καλύτερα μετά. Self-care. Αστεράκια. Πάντα το αναφέρουμε στα sessions, το έχεις καταλάβει. Πάντα Ναι, έχει μια μα θέση γιατί στον είναι πίνακα. ναι, γιατί είναι πάντα σημαντικό να αγαπάς τον εαυτό σου, έτσι. Πάρα πολύ. Λοιπόν, έχω να πούμε κι άλλο. Εδώ κάνουμε ένα break. Γενικότερα, η συμβουλή μου είναι να παίρνετε ένα χαρτί και ένα στυλό και να σημειώνετε τι θέλετε. Λοιπόν, Πάμε. τώρα θα ξεκινάμε. Επίσης θέλω να πούμε στην κοπέλα που είπε από τα 14 μέχρι τα 23, είπαμε ότι πρέπει να βρει αυτό για να έρθει αυτό, σωστά, για να κλείνουμε και τα κορίτσια. Και η κοπέλα όμως που είπε το ότι θα πάει σε ψυχολόγο και δεν ξέρει την πηγή του άγχους της, τι συμβουλεύουμε? Να πάει ψυχολόγο. Να πάει σε ψυχολόγο, να απομονωθεί το γεγονός ότι παίρνω χάπια και ότι ίσως είναι τα χάπια αυτά και δεν είμαι εγώ η Ειρήνη σαν Ειρήνη, δεν θυμάμαι το όνομα. Να πάει και σε ένα γυναικολόγο. 2. Η κοπέλα με τα 6 μήνες στατιστικά να πάει σε έναν άλλον γιατρό. Και επίσης η κοπέλα που είπε το ότι όταν παθαίνω κρίση πανικού δεν μπορώ να αλλάξω τη ρουτίνα μου, do one thing at a time. Ένα μήλο, ένα νερό, μία κάμψη, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ένα δεκάλεπτο κάτι. Ένα πολύ easy που μπορεί να το βάλει στην καθημερινότητά σου. Παίρνει ένα μανταρίνι που είναι της εποχής. Λοιπόν, το άγχος είναι πολύ διαφορετικό από το στρες, θεωρώ εγώ. Και πρέπει, πιστεύω, να έχεις την πειθαρχία ώστε να τα διαχωρίζεις. Δηλαδή, το στρες για εμένα το θεωρώ ως κάτι, το έχω συνδέσει ως κάτι καλό θα πω, ως κάτι παραγωγικό. Το στρες λοιπόν... Σαν ορολογία, το στρες με το άγχος τι διαφορά έχουν κάτι. Το στρες νομίζω είναι πιο πολύ για μια συγκεκριμένη κατάσταση, ναι, on the moment, ενώ το άγχος είναι πιο γενικευμένο, κάτι σχετικά με τον εγκέφαλο σου ή το πώς λειτουργεί. Ενώ το στρες πρέπει να είναι εκεί στιγμιαίο, νομίζω. Ή στιγμιαίο ή έχει μικρότερη διάρκεια το άγχος. Επίσης στο στρες η διαφορά με το άγχος είναι ότι είναι παραγωγικό. Τι θέλω να πω με αυτό? Όταν ο εγκέφαλος μας αγχώνεται, μπαίνει σε μια κατάσταση, σε μια λειτουργία που δεν μπορεί να σκεφτεί. Δεν μπορεί να σκεφτεί τίποτα, χάνεται, είναι ένα χάος και το μυαλό σου μετά να λειτουργεί. Ενώ αντίθετα το στρες είναι παραγωγικό. Όταν το εγκέφαλό σου βρίσκεται σε κατάσταση, σε μια περίοδο, μπορεί να διαρκεί και εβδομάδα, ας πούμε, που έχει στρες, είσαι παραγωγικός, που σημαίνει. Τι σημαίνει αυτό? Σκέφτεσαι περισσότερο, είσαι σε εγρήγορση, ότι κινείσαι περισσότερο, κίνηση. Δηλαδή, την εβδομάδα που εγώ θα δώσω εξετάσεις, την εβδομάδα που θα παρουσιάσω κάτι, προφανώς είναι μια εβδομάδα με έντονο στρες. Αυτή την εβδομάδα εγώ είμαι πιο παραγωγική, μπορώ να το πεις πιο αγχωμένη σε εισαγωγικά, είμαι σε εγρήγορση, δεν μπορώ να ηρεμήσω, έχω μια παραπάνω ενέργεια, που όλα αυτά φυσικά, extra energy, βοηθάνε στο να κάνεις πράγματα. Το κακό, σε εισαγωγικά, έρχεται όταν χάνεις τον έλεγχο αυτής της κατάστασης και περνάει εδώ. Δηλαδή, όταν εσύ είσαι παραγωγική, είσαι σε εγρήγορση, θα κάνεις όλα σβέλτα, το μυαλό σου λειτουργεί επί 10, γιατί απλά είσαι στρεσαρισμένη, όταν εκεί μπει η λέξη και η κατάσταση άγχος, εκεί τα χάνεις όλα. Εκεί δεν μπορείς να κάνεις τίποτα από αυτά, και περνάς αυτά. Εκεί είναι το μυστικό, ότι δεν πρέπει να συγχέσεις αυτά τα δύο και δεν πρέπει από αυτή την κατάσταση, η οποία είναι καλή για εμένα, να περνάς σε αυτή, γιατί είναι τόσο λεπτή η γραμμή. Παρακαλώ. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η λεπτή γραμμή έχει όνομα και λέγεται overthinking, ότι όταν από αυτό το παραγωγικό part αρχίζεις και κάνεις overthink, περνάς στο άγχος.
Σίγουρα. Το overthinking είναι κάτι το οποίο δυσκολεύει. Χαναγόνα, ρε μπρο. Ναι, δυσκολεύει τον κόσμο τόσο πολύ και είναι τόσο δύσκολο να το διαχειριστείς και να το μειώσεις. Γιατί δεν καταλαβαίνεις και πολλές φορές ότι το κάνεις. Είναι τελείως υποσυνείδητο. Δηλαδή, πολλοί άνθρωποι είναι δύσκολο να κάτσουν απλά και να μην σκέφτονται τίποτα. Το κατάλαβες. Ναι, ναι. Πολλές κοπέλες πιστεύω ότι επειδή έχουν στρες νομίζουν ότι είναι αγχωμένες και νομίζουν ότι έχουν κάποιο πρόβλημα, ενώ δεν ισχύει. Είναι απλά στρεσαρισμένες. Γι' αυτό το ότι έλα μωρέ χαλάρωσε, πέρα ότι δεν παίζει, είναι στο γεγονός ότι μπορεί μια κοπέλα να είναι απλά στρεσαρισμένη για κάτι, αλλά να μην είναι αγχωμένη, είναι στρεσαρισμένη, να νομίζει όμως ότι είναι αγχωμένη. Το στρες είναι έλεγχος. Όταν ελέγχεις μια κατάσταση. Όταν χάνεις τον έλεγχο της κατάστασης, περνάει πάλι εδώ, στο άγχος. Οπότε γι' αυτό πιστεύω πρέπει να ελέγχουμε και τα δύο. Το στρες στο μυαλό μου είναι πολύ ελαφρύ. Εννοείται πως είναι πιο ελαφρύ από το άγχος, γιατί στο στρες έχεις τον έλεγχο. Ενώ στο άγχος δεν έχεις τον έλεγχο. Ανεξέλεγκτο, το γράψαμε. Οκ, για το σώμα μας. Είπαμε ότι τελειώνουμε. Σήμερα ήταν πολύ σοβαρό μάθημα, με συγχωρείτε. Την επόμενη φορά θα πούμε για κόμμενους. Εντάξει. Λοιπόν, είπαμε για το άγχος και το στρες, είπαμε ότι είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το θέμα μας είναι πώς θα τα διαχειριστούμε. Αγχωνόμαστε για πράγματα που έχουν αξία για εμάς, που σημαίνει ότι για πράγματα που επενδύουμε χρόνο εμείς. Υπάρχουν πάρα πολλοί κύκλοι για να αγχωθείς. Εμείς τα διαβαθμίσαμε, αλλά προφανώς μπορείς να αγχωθείς για όλα ταυτόχρονα ή για έναν κύκλο πιο συγκεκριμένα. Είπαμε επίσης ότι το άγχος τι σημαίνει, αν το αναλύσουμε. Το άγχος σημαίνει αδράνεια. Η αδράνεια φέρνει τη στασιμότητα, η στασιμότητα φέρνει την αποτυχία και η αποτυχία προφανώς δεν σε αφήνει να αξιοποιήσεις τις δυνατότητές σου. Όλο αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος, τον οποίο δεν βγαίνεις ποτέ. Για να βγεις από αυτόν τον κύκλο της αδράνειας, πρέπει να κάνεις πράξεις, να έχεις κίνητρα, να έχεις ψυχραιμία, να κινείσαι και η κίνηση θα φέρει μεθοδικότητα και στρατηγική στα πράγματα που σε αγχώνουν. Πώς όμως θα κάνουμε όλα αυτά, γιατί ακούγονται πάρα πολύ εύκολα. Tip 1. Απομόνωση καταστάσεων. Focus στο γενικό ή θετικό. Να απομονώνεις δηλαδή την κατάσταση που σε αγχώνει και να σκεφτείς τη γενικότερη εικόνα. Νοερή απεικόνηση του παρόντος. Κάθε βράδυ που θα κοιμηθείς από μια αγχώδη μέρα, να πάρεις 2 λεπτά στον εαυτό σου και να σκεφτείς την επόμενη σου μέρα και το πώς θέλεις να είναι και να κάνεις φυσικά ένα manifest για το μέλλον, αν και εσύ θες και μπορείς ανάλογα στο άγχος σου. 3. Αναπνοές και άσκηση, πάρα πολύ σημαντικό. Tip 4. Ρεαλισμός, αποσυντονισμοί, το ότι κοίτα να δεις αυτά είναι ασήμαντα, ξύπνα. 5. Αυτοπεποίθηση, δυναμισμός που είναι παντού. 6. Σταμάτα το συνειδητό νου ή στα συναισθήματα, σημαίνει το ότι αποσυντονίζεις και αποσπάς το μυαλό σου από την κατάσταση την οποία εσύ αγχώνεις με διάφορα μικρά κολπάκια, δηλαδή θέλουμε να σταματήσουμε το συναίσθημα εκείνη τη στιγμή. 7. Να κάνεις task, να γράψεις 1, 2, 3, 4 τι θέλω να κάνω σήμερα ή την επόμενη μέρα και να τα διαγράφεις, να γράφεις γενικά. 8. Self-care. 9. Σωματική υγεία, πολύ σημαντική. Για να γίνουν όμως θα προσθέσω εγώ όλα αυτά πράξεις και να έρθεις εδώ, έστω και στο 1, χρειάζεται μία βασική πειθαρχία. Γιατί η πειθαρχία φέρνει τις πράξεις και αυτές εδώ είναι πράξεις. Όσο εύκολο και να ακούγεται το γράψιμο, είναι μία πράξη. Για να γράψω εγώ σε ένα χαρτί, χρειάζομαι την πειθαρχία. Χωρίς την πειθαρχία δεν θα κάνω τίποτα. Θα είμαι από τα 14 μέχρι τα 34 ίδια και θα λέω έχω κουραστεί να είμαι σε αυτή την κατάσταση. Γιατί έχω κουραστεί, γιατί δεν κάνω κάτι. Είναι ένας φαύλος κύκλος. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικές οι πράξεις. Τέλος, είπαμε για το στρες. Το στρες φυσικά για μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο σημαίνει ότι έχουμε τον έλεγχο της κατάστασης. Είναι καλό, είναι παραγωγικό, βρίσκεσαι σε εγρήγορση, έχεις μια έξτρα ενέργεια. Αλλά πρέπει να το ελέγξεις γιατί αν κάνεις ένα overthinking θα περάσεις στο άγχος. Η γραμμή είναι λεπτή, γι' αυτό θέλει προσοχή. Έγινε πολύ κατανοητό. Είπαμε κάτι που δεν το βρίσκουμε κάπου αλλού. Πολλά.
εύκολα. Άπειρα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και τα κορίτσια.